Αφού έχουμε τελειώσει με τις λήψεις μας, έχουμε κάνει το calibration και το τελικό stack, καταλήγουμε σε τρεις φωτογραφίες, RGB, O3 και H. Όμως παρατηρούμε ότι δεν συμπέφτουν σωστά η μία πάνω στην άλλη. Γι' αυτό λοιπόν είμαστε στο Maxim DL και θα κάνουμε το Align. Επιλέγουμε όλα τα καρέ, πατάμε OK. Τώρα εδώ έχουμε δύο τρόπους που μπορούμε να κάνουμε το Align. Ο ένας είναι ο αυτόματος και ο άλλος ο χειροκίνητος. Ο χειροκίνητος είναι, επιλέγουμε δύο άστρα από μια γωνία στην άλλη, περνώντας κάθε καρέ, επιλέγουμε το ίδιο πάντα άστρο και έτσι το πρόγραμμα πάει και κάνει το Align. Στη συγκεκριμένη περίπτωση εγώ θα χρησιμοποιήσω την αυτόματη τεχνική. Πατάω Overlay All Images. Και OK. Βλέπουμε τώρα μια μικρή περιστροφή στο πεδίο που σημαίνει ότι έχει γίνει το Align και συμπέπτουν όλα σωστά. Το επόμενο βήμα είναι να σώσουμε και τα τρία καρέ σε TIFF, ώστε να μπορούν να ανοιχτούν στο Photoshop.